Ταξίδι στη Ρώμη, ημέρα Τέταρτη. Ξύπνησαμε γεμάτη χαρά για να επισκεφθούμε τη Βασιλική του Αγίου Πέτρου. Τι όμορφα τα πρωινά στη Ρώμη, παιδιά. Πριν την επίσκεψή μας όμως, κλασικά θα πηγαίναμε να πιούμε το καπουτσίνο μας και τον φτάνουμε σε μια υπέροχη πλατεία γεμάτη κόσμο και υπήρχαν και μουσική όπου έπαιζαν καταπληκτικά. Αποφασίσαμε να κάτσουμε λοιπόν στο καφέ που βρίσκεται στην πλατεία, είδαμε το μενού, παραγγείλαμε, αλλά ο σερβιτόρος για κάποιο λόγο δεν ήθελε να μείνουμε πολύ. Ίσως να φταίει το γεγονός ότι υπήρχε πάρα πολλοί κόσμος και αναμονή. Όχι, Αντρέα, μου τα λαλείς σωστά τα πράγματα. Πήγαινε μου και 3 φορές το ποτήρι μου μες στο χέρι. Χαζίρι να πνιώ. 7 ευρώ το καπουτσίνο, 3 βρόκους. Σε κάθε περίπτωση, τα νεύρα της Ελένης έχουν περάσει και στεκόμαστε λοιπόν στη γραμμή και να μπούμε στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου. Η ατμόσφαιρα μαγευτική, κόλονες τεράστιες και ακόμα ένας γλάρος μας χαιρετά. Η χαρά μας και η υπομονησία μας απερίγραπτη και κάναμε λες και ήμασταν 10 χρονών παιδιά. Το εισιτήριο κόστισε 6 ευρώ για τον καθένα, ήταν πανεύκολο να το κλείσεις online και τελικά κανείς δεν το τσέκαρε. Πολύ πιο εύκολη πρόσβαση σε σχέση με το Βατικανό. Δεν υπήρχαν τόσα groups πιάσαμε τον κάθε 3 δευτερόλεπτα μπροστά μας. Υπήρχαν πάρα πολλές καρέκλες στημένες στο προαύλιο, οι οποίες μάλλον είναι κάποια προετοιμασία για τη χριστουγεννιάτικη λειτουργία που κάνει ο Πάπας. Και κάπου εδώ μπαίνουμε στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου και από το πρώτο βήμα νιώθεις ότι σε κατάπιαν οι διαστάσεις της. Είναι σαν να μπαίνεις σε χώρο που δεν τον έφτιαξαν άνθρωποι, αλλά κάποιοι που είχαν υπερανθρώπινες φιλοδοξίες. Τα βάνια τεράστια, τόσο ψηλά που σηκώνεις το κεφάλι και νιώθεις ότι κοιτάς άλλο ουρανό. Μάρμαρα που γυαλίζουν σαν να τα τρίβει κάθε μέρα ένα στρατός από τηλεομανείς μοναχούς. Όγκος, χρυσός, λεπτομέρεια και όλα μαζί σε βάζουν σε mood. Κάτσε λίγο, αυτό εδώ δεν είναι απλώς κτίριο, είναι δήλωση. Και μετά συνεχίζεις και ολόκληρη η Βασιλική ξεδιπλώνεται σαν σκηνικό που αλλάζει καθώς περπατάς. Ένα σημείο σου φαίνεται αυστηρό και μεγαλειώδες, άλλο κομμάτι ζεστό και σχεδόν τρυφερό, και όλα αυτά μέσα σε έναν χώρο που σε κάνει να νιώθεις μικρός αλλά όχι ασήμαντος. Σαν να σου λέει: εδώ το ανθρώπινο και το θείο συνεργάστηκαν. Και όταν τελικά φτάνεις στην έξοδο, η ματιά σου κάνει μια τελευταία σάρωση σε όλο αυτό και απλά αφήνεις ένα αναστεναγμό που είναι μισός θαυμασμός, μισός σοκ. Και λες: ναι, αυτό το μέρος έπαιξε σε άλλο σύμπαν, πραγματικά. Ήταν πραγματικά μια υπέροχη οπτική εμπειρία. Στο μετρό συναντούμε ένα photo booth. Προφανώς δεν μπορούσαμε να αντισταθούμε και κουτσά στραβά καταφέραμε και βγάλαμε τις φωτογραφίες μας. Και πάνω σαν μου μια Ferrari. Βρίσκουμε λοιπόν ένα πολύ όμορφο και κόζι εστιατόριο. Παιδιά, το φαγητό ήταν χάλια μαύρα. Ενετρόε του θέλεις να πεις, με ο ζόρι μου το φάμε. Γι' αυτό που είναι ευκαλέ πλάνα. Να τα λαλίζουλα του κόσμου. Είπαμε λοιπόν να γλυκάνουμε την πικρία που μας άφησε αυτό το εστιατόριο και πήγαμε στο διάσημο Πόμπι. Θεωρώ ότι το TikTok το έκανε διάσημο. Και μέσα σε όλους αυτούς τους πειρασμούς επιλέξαμε τις γεύσεις salted caramel και πιστάτσιο. Και είμαι καλά όμως. Αν η Βασιλική του Αγίου Πέτρου ήταν οπτική εμπειρία, τότε το Πόμπι σίγουρα είναι γευστική εμπειρία. Αν βρεθείτε λοιπόν στη Ρώμη, το Πόμπι είναι must. Λοιπόν, πήγαμε να πιάσουμε μερικά σουβενίρ, λίγα σουβενίρ. Ελένη μου, 170 ευρώ έδωσες. Ναι. Και story time, ο άνθρωπος εκεί στο souvenir shop με ρώτησε αν είμαι από την Αιθιοπία. Πρέπει να μένει ήταν 400 ο άνθρωπος. Και για να μην σας κουράζουμε πάρα πολύ, πάμε για ένα γρήγορο φαγητό στη γειτονιά με 3 ευρώ χρέωση το λεμονάκι. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο και από μένα και την Ελένη. See you!